κάνω πάντα την προσευχή μου όταν κάθομαι να φάω τα φαγιά που μου στέλνουν οι δικοί μου. Λέω το τα περιμόν. Γέλασε ο Μπούρας. Δεν γέλασε ο Πάρης, δεν είδα κάτι. Δεν θέλουμε τώρα βάρκεται. Εντάξει, οκ. Ένοπλη ομάδα με λεσβείες που σκοτώνει ομοφοβικούς. Τζιβιτζιλάντε. Ο άνεμος ήταν τόσο δυνατός που μου έριξε τα κρεμασμένα χταπόδια. Μου ανακάτεψε τα μαλάκια. Άσε τα μαλάκια σου. Άγγελε, να σου κάνω μια ερώτηση. Είσαι ρατσιστής και πώς τρως τα μανιτάρια? Απίθανη ερώτηση. Κοίταξε να δεις. Δεν είμαι ρατσιστής, αλλά κρέμ. Γιατί με έβαλες να το κάνω αυτό? Τελείωσε αυτό το γκολ. Ο γείτονας έπαιζε όλο το μεσημέρι του μπερλέκι, οπότε πήγα σπίτι του και του τάπα. Είναι γνωστό τη σπάση ότι οι νερόκοτες έχουν τεράστια παράδοση στη λογιστική. Δεν είναι τυχαίο άλλωστε ότι υπάρχει και σώμα νεροκοτών λογιστών. Τι δεν Εντάξει, εξηγησμένο. Ωραία, σειρά σας τώρα. Ο παππούς μου ήταν γυναικάς και όταν πέθανε μου άφησε ένα γράμμα για το τι πρέπει να κάνω στη ζωή μου. Να σου το διαβάσω. Η καλύτερη ιδέα που είχα ποτέ. αυτό που ακούστηκε. Ναι. Ναι, γιατί είναι και πριν έτσι. Αυτή η φάση έγινε. Όπως λοιπόν μπορούμε να αντιληφθούμε, η αρχική υπόθεση του Detective Hercule ήταν αληθής. Ο Butler είχε ζηλιτιαράσει τον Τόμα το Πελτέ. Ηρακλής Πουμαρό. Για να μιλήσει απλά. Πήγα να πω πάρεις γέλασε, όχι. Το τραγούδισε. Το βγάλω. Ναζί έδωσε πάσα σε συμπαίκτη του και αυτός έβαλε καλάθι. Του έκανε φασίστ. Α, δεν σας άρεσε! Για να δω τι μου έχετε μαγειρέψει. Σωτήρης Κορνιζάς. Γιατρέ, τι έχει το πόδι μου? Θα πουνές πουλιέ. Α, μην ίσχος. Απόδειξη με τι γελάνε. Ωραία τα λέμε και τρώμε, αλλά θέλετε να παίξουμε κανένα τάβλη? Ο σκύλος μου γαυγίζει συνέχεια στην πόρτα. Είναι λαμπραντόρ. Δεν είναι κανείς. Άγγελος Σκυλιόπουλος. Καλό σκυλί. Alright. Δεν περιοδεύουμε τον Άγγελο. Οι δυσλεκτικοί ξέρουν πολύ καλά πώς είναι να μπερδεύεις τα λόγια σου. Από πόρτο χέλι. Μου χάρισαν μια κρέμα γάλακτος, αλλά δεν τη χρειαζόμουν. Ήταν αντόρο. Μ' αρέσει που κοιτάς εμένα κάθε φορά που τα λες. Πάντα. Έχουμε αυτό το... Τι θα ήθελε μέχρι και ο Μάικλ Τζάκσον για να κερδίσει τον Τζόκερ? Τύχη! Ραμπέτικο αστείο. Αρκετά ραμπέτικο, ναι. Κάτσε, θα επιστρέψω με moonwalk. Το εξηγείς το... Ο ριλά μου, κάθε φορά που θέλει να με εξετάσει, μου μαθαίνει Ιταλικά. Προχθές με ρώτησε αν ήθελα νερό, αλλά δεν άκουα. Γεια σου ρε σκούγια για τα αστεία. Ωραία, Ραμπέτικο αρκετά, ναι. Θα σου αποδείξω ότι ο διαλογισμός σου δεν αξίζει μία. Θα μου κλάσεις ένα μάντρα. Δίπλα. Τέλειο. Το κάναμε πριν 2 μέρες αυτό. Λοιπόν, ακολουθεί τρέιλερ ταινίας. Χάρη, ήρθε η ώρα να ισοπεδώσουμε τον Voldemort. Ναι, Ερμιόνη, αλλά μήπως θα ήθελες πρώτα να σου δείξω το
Ραβδί μου. Ο Χάρι Πότερ και η φιλοσοφική φύκη. Γι' αυτό το λένε χάχα. Έλα, βάλε. Παίρνω το νερό και το κάνω ίνο. Η μητέρα μου πήγε με τον κρίνο. Σου γράψει κι άλλο. Γιατρέψα λεπρούς, άρτους σπαταλάω. Στους γάμους της Κανά τη χαρά σκορπάω. Τώρα στο Γολγοθά γιατί να πάω. Τώρα στο Γολγοθά γιατί να πάω. Ιησούς ο Ζαγοραίος. Μπράβο. Δεν έχεις ιδέα ποιος είναι ο Ζαγοραίος. Έχω ιδέα, αλλά μου άρεσε το τραγούδι. Ναι. Παλιό. Είχα πάει σε ένα πάρτι και η Τάνια μου έλεγε θα φτάσει η πίτσα για όλο τον κόσμο. Έχουμε αρκετή πίτσα. Πού είναι η πίτσα? Της λέω Τάνια, ηρέμησε. Να. Τάνια. Τάνια. Μπορείς... Έχει κομμάτι ολόκληρο αυτό. Ήταν ραμπέτικο αυτό. Μάλακα να πνέουν αυτή τόση ώρα. Κάρατε εμείς τι έγινε με την Τάνια. Τι αναπνέουν εδώ, όταν ξεκίνησε. Τάνια. Έχουμε πίτσα. Πίτσα, να, πολύ Τάνια. Το κεφάλι μου, το χέρι μου, τα πόδια μου. Μετροπόνος. Ρίξε στο καλάθι πόντους, κάνε μας χαζούς. Τα δαχτυλίδια σου έφτασαν τα 3. Έγινες καμάρι όλων των Chicago Bulls. Της γιουκομπλάστικα ήσουν η λατρεία. Κατερίνα Κούκοτς. Χελάς ήδη με τον Bulls. Βράζω νερό, γίνω μέσα Συνέχισε. Βράζω νερό, γίνω μέσα μακαρόνια. Δεν βάζω λιμά. Τι τρως? Μακαρόνια με φάλτσα. Ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τέλεια. Τέλειο. Ο αγαπημένος μου γύρος όλων των εποχών. Τέλεια. Κατάλαβες, αυτή τη φορά δεν είχε κοιμά, ήταν μόνο με φάλτσα. Τέλεια, πολύ καλό. Ένας τύπος στη Σκωτία με ρώτησε ποιος είναι ο καλύτερος σκηνοθέτης ever. Του είπα ο Μάρτιν Σκοτσέζε. Πολύ καλό. Θα ξαναπάρω τον ανδρολόγο μου. Είμαι χωρίς στήση 2 μήνες τώρα. Δεν μου το σηκώνει. Κύριε Λοχαγέ, ήρθε μια φορά από τον γιατρό. Ο στρατιώτης έζησε γιατί φορούσε κράνος. Τώρα πρέπει απλά να μείνει ξαπλωμένος, γιατί κουνήθηκε ο κεφαλός του ή να επανέλθει στη θέση του. Η διάσηση του στρατιώτη Ράιον. Sorry. Το πληρώνω εγώ. Το κουλόγεις αυτό. Κάνει ταξιδιωτική εκπομπή στην τηλεόραση και δεν το γουστάρουν καθόλου οι Ρώσοι. Είναι ο Ευτύχης Μπιέτσας. Πώς? Μπιέτσας. Ωραία, ευχαριστώ. Πρέπει γρήγορα να μας κάσουμε. Ήμουν σε ένα τσίρκο τις προάλλες, έβλεπα. Τσίρκο Πασπάτη. Ήμουν σε ένα τσίρκο, έβλεπα παράσταση και βγαίνουν ακροβάτες, βγαίνει ένας κλόουν, λέει, «Λα, παίζει ο Χρυστοδούλου εδώ, δεν ήξερα». Βγαίνουν, ξέρω εγώ, λιοντάρια και στο τέλος βγαίνει ο νικητής του πρώτου Survivor. Ήταν το τσίρκο Μεντάνο. Τι τερατούργημα είναι αυτό? Το έφτιαξα από το πράγμα, κάτσε και το έφτιαξες. Σας παρακαλώ. Χύτρα ταχύτητα. Από
Ό,τι πολύ του χαρά για να έρθει στην εκπομπή, χάλασε το αυτοκίνητο και δεν μπορώ να μαγειρεύσουμε στο σπίτι. Ήρθε η ώρα για το αχρίαστο και επιθετικό συνεργείο. Γεια σας, έφερα το αμάξι μου, αλλά δεν έχει τίποτα. Δεν σας χάλασε. Σκαρ, βλέπω κλέβεις από την πίτσα μου. Πας να μου φας, α? Χώρα της Μέσης Ανατολής που προμηθεύει τις άλλες χώρες με χόρτο. Ομάν. Πήγα στην Κρήτη και είδα ένα γατόπαρδο. Τσίτα να δεις. Θέλω να τελειώνεις κάτι αστείο μεγάλο. Τώρα και δεν έκανες. Τώρα ήταν κόλωσα. Με έχει πρίξει πολύ η κοπέλα μου, λέει να πάμε Ρώμη και να πάμε Φλωρεντία και να φάμε πίτσα και να χορέψουμε ταραντέλα. Μου έχει κάνει τα νεύρα τσα Ιτάλια. Δεν πίστευα ότι αυτός ο πολιτής καλλιτικών παίζει και μπάσκετ, αλλά τελικά ήταν όντως center. Όταν ο Μανώλης Χιώτης τελείωνε το φαΐ, έλεγε Μέρι Πλίντα. Κρυφτείτε στα τείχη, οι Οθωμανοί έρχονται με ένα γιγαντιαίο μπουκάλι. Η εμφιάλωση της Κωνσταντινούπολης. Μου πει μαντήσα να ντυθώ καλά στη συνέντευξη για τη νέα δουλειά. Μαρίνα Πουκαμισάτη. Τις απόκριες προσπαθώ να βγάλω γκόμενα. Πάω σε πάρτι μπασκέ. Μετακόμισε δίπλα μου ένας πρόσφυγας από τη Δαμασκό, ψηλός, ξανθός, που ανακαινίζει σπίτια. Ρε, είναι ο Σύρος Σούλης. Δεν χρειάζεται. Ρε, είναι ο Σύρος Σούλης. Σώμα της αστυνομίας που σοκάρεται όταν ακούει κουτσομπολιά. Οπ και... Τι έγινε, κουνήθηκαν τα καμπανέλια μας με το αστείο. Μας έπιασε. Λένε πως αν μείνεις έγκυος στο Δήμο Παπάγου, τα μωρά τα φέρνει ο χολαργός. Να ρωτήσω κάτι. Ναι. Θα έχει μεγάλη εισαγωγή. Έχει, δεν πες. Ωραία. Ναι. Πάρω ένα Bianca Cream Cheese Stick. Πρωταγωνιστούσα σε ένα sequel πορνό στη Λατινική. Έτσι. Και το έβαλα σωστό από εκείνη. Πρωταγωνιστούσα σε ένα sequel πορνό στη Λατινική Αμερική. Το Σταθοπούτα 2. Έρωτας στα χρόνια της φαβέλας. Κάναμε ελεύθερο σεξ, δεν προσέξαμε, είναι η αλήθεια. Και κόλλησα κάτι εκεί. Μία αρρώστια που με τρένανε λίγο. Σταθυλόκοκος. Γιατί δεν είπες απλά δεν ήμουν καλά, κόλλησα σταθυλόκοκον, να γελάσουν όλοι σαν άνθρωποι. Γιατί σταθυλόκοκος. Όσοι δεν λένε καλά το ρο, είναι επικίνδυνο να τρώνε παπάγια. Θα ήθελα να έχω πλούσιο και πυκνό μαλλί, και σκέτο πάει αυτό δηλαδή, και να δωρήσω το σώμα μου στην επιστήμη, έτσι ώστε ακόμα και αν εγώ πεθάνω, το μαλλί μου να περάσει στην αφανασία. Πήγα σε ένα για κομμωτήριο πρόσφατα και έφυγα χωρίς να πληρώσω. Έριξα πιστολάκι. Έχω ανακαλύψει μια μπάντα, είναι ένα ντουέτο δύο αδέρφια. Συνδυάζουν τα αρχαία ελληνικά και το pop punk. Είναι ο Δούνε και η Αβρίλ Λαβίν. Μικρός έβλεπα πάρα πολλά κινούμενα σχέδια. Αυτό με το Φρεντ και το Μπάρνι στην προϊστορία ως επιτοφλίστων. Παρέα, αντιστέκεται. Αντιστέκεται, έχουμε τη δύναμη.
Πήγα σε σπίτι φίλου και είχε γυμνές φωτογραφίες του σε κάδρα. Πορνίζες. Έβαλα ηλεκτρική σκούπα τις προάλλες και κατά λάθος έβαλα τρικλοποδιά στην κοπέλα μου. Αλλά αυτή επιμένει ότι το έκανα σκούπιμα. Πήρα ένα καινούργιο οικολογικό αυτοκίνητο το οποίο καίει αποκλειστικά ρακά. Έχει μπιζελοκινητήρα. Καίει μπιζελ. Είναι ο Σόρον και έχει τρελαθεί. Και... Πώς κάνει? Γουστάρω, φέρτο και παίρνει πόρτες από το κάστρο του και τρώει και τελειώνουν όλες και λέει come on, θέλω κι άλλες. Τι εννοεί? Mordor. Με έχει τρελάνει η εξέλιξη και πώς μεταπίδησες από το ελληνικό λογοπαίγνιο στο αγγλικό. Έτσι. Γιατί το καλύτερο. Γιατί ο Σόρον είναι Αμερικάνος. Έχω έναν γνωστό, ο οποίος έχει μερικά προβλήματα. Για παράδειγμα, υπόσχεται πάρα πολλά πράγματα και δεν τα κάνει. Και καμιά φορά στο άκυρο αρχίζει και τραγουδάει τραγούδια από τον ελληνικό κινηματογράφο, τον παλιό. Γενικά τάζει λαγούς με πέτρο κέρασο και μάγουλο βερίκο.